φοιτητές μας, τους μέλλοντες αρχιτέκτονες, πρέπει να ξέρουν πίσω στο κεφάλι μας πρέπει να έχουμε πάντοτε μία σκέψη. Τα πράγματα έχουν πάντοτε μία σκέψη. Εδώ βλέπετε μία αφημένη αυλή, η οποία έχει και αυτή ενδιαφέρον. Ακόμα ο τρόπος με τον οποίο, όπως βλέπετε, έχουν διάφορες σαλάνες που μαζεύουν υλικά, τα οποία θα χρησιμοποιήσουν κάποια στιγμή για την κατασκευή ενός σπιτιού. Εδώ είναι μία άλλη περίπτωση αντίστοιχης κατασκευής. Μια άλλη περίπτωση αντίστοιχης κατασκευής. Εδώ κτλ. Η πρόθεσή μου, όταν έφτασα σε αυτό το σημείο και είδα όλα αυτά τα ωραία πράγματα, ήταν λίγο πονηρή. Σκέφτηκα, ας πούμε, ότι τι ωραία, θα βγάλουμε αυτές τις φωτογραφίες. Σκέφτηκα αμέσως ότι θέλω να κάνω κάτι σαν μουσείο, ας πούμε, μουσείο του χώρου, δηλαδή πράγματα που θα μπορούσε ο καθένας να δει περπατώντας, ας πούμε, ένα μέρος της πόλης. Γιατί εκείνη την εποχή του 1948 δεν είχαμε ακόμα ούτε το Μουσείο της Σύγχρονης Τέχνης στην Αθήνα, ούτε το κρατικό, ούτε τίποτα. Και έτσι ήταν και μία ανάγκη, ας πούμε, ενός Μουσείου Σύγχρονης Τέχνης.